Εκλεκτό κουνελάκι για σήμερα. Θα το ψήσουμε στη σούβλα, αφού πρώτα το περιποιηθούμε κατάλληλα για να το νοστιμήσουμε. Μαζί μου θα είναι σήμερα και ο Ανδρέας, γιατί θα είναι εκλεκτός ο Μεζές, άρα εκλεκτή και η παρέα. Τι έφερες εδώ πέρα? Γεια σας και από μένα. Κουνελάκι σήμερα, κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ και δεν θα ήθελα να λείψω και έτσι έφτασα ολοταχώς. Μιας και δεν μπορώ να περιμένω το κουνελάκι γιατί θέλει κανένα 2 ώρο, εγώ πάντα θέλω να προσφαίζω κάτι για μεζεδάκι. Έφερα λίγο λουκάνικο από την καρδίτσα και θα φτιάξουμε και μια πατατούλα. Έτσι, να περνάει η ώρα, να τσιμπολογάμε, να μιλάμε, να περνάμε ευχάριστα. Γιατί το ψήσιμο είναι η επικοινωνία. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά και σας ευχόμαστε καλά ψησίματα. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Γεια και χαρά, καλοί μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιώρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Κάθε Πέμπτη ανεβάζουμε καινούριο βίντεο, μια καινούργια συνταγή, μια καινούργια ιδέα για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Πατήστε λοιπόν εγγραφή και ακολουθήστε μας στο κανάλι μας. Και μην ξεχνάτε να κάνετε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχεται ενημέρωση. Η πρώτη δουλειά που έχουμε να κάνουμε είναι να περιχύσουμε το κουνελάκι μας με μισό κρασοπότηρο ξύδι, σαν να το ξεπλένουμε. Φροντίζουμε να πάει παντού και εσωτερικά, σαν να κάνουμε ένα ξέπλυμα δηλαδή. Και θα το αφήσουμε και λίγο στο ξύδι 10-15 λεπτά. Αυτή είναι η πρώτη παρέμβαση που μπορούμε να κάνουμε στο κουνέλι μας. Το ξύδι θα αφήσει στο τέλος ένα διακριτικό ελαφρύ άρωμα και θα μαλακώσει και το κρέας. Τώρα είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε τη διαδικασία του σουβλίσματος και θα κάνουμε και άλλες παρεμβάσεις για να το νοστιμήσουμε και να του δώσουμε ωραίο χρώμα εξωτερικά κατά το ψήσιμο. Μέσα σε ένα σκεύος θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα απαλή και 1 κουταλιά της σούπας κέτσαπ κλασική και θα προσθέσουμε και περίπου 25 με 30 ml ηλιέλαιο. Θα ανακατέψουμε καλά να ομογενοποιηθούν και να γίνουν ρευστά. Και θα προσθέσουμε και περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη φρεσκοτριμμένη. Το ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά να γίνει μια αραιή αληφή. Δένουμε τη ράχη με σχοινί αρκετά σφιχτά, σε 3 σημεία θα τη δέσουμε. Ένα σε αυτό που είναι ψηλά κοντά στα μπροστινά πόδια, ένα στη μέση και ένα πίσω στα πίσω πόδια, εκεί που ξεκινάνε τα πίσω πόδια. Βλέπουμε το δέσιμο πίσω πόδια σε 3 σημεία στη ράχη και τα μπροστινά πόδια μπροστά από το κεφάλι. Έτσι στερεώνεται τέλεια και δεν θα γυρίζει πάνω στο σουβλί. Καλό είναι να χρησιμοποιήσετε τετράγωνο σουβλί. Να βάλουμε μέσα στην κοιλιά περίπου 1 κουταλιά της σούπας καλό θαλασσινό αλάτι και λίγο αλάτι εξωτερικά. Από το μείγμα που κάναμε με τη μοστάρδα και το κέτσαπ θα κάνουμε μια επάλυψη εσωτερικά. Μην βάζετε πάρα πολύ. Θα προσθέσουμε ένα φύλλο δάφνης, το κόβουμε στη μέση, βάλουμε ένα μπροστά και ένα πιο πίσω. Ένα μικρό κρεμμύδι κομμένο σε κομμάτια, το μοιράζουμε σε όλο το μήκος της κοιλιάς και 2 σκελίδες σκόρδο κομμένες στα 4 σε όλο το μήκος της κοιλιάς. Και είμαστε έτοιμοι για να ράψουμε την κοιλιά. Προσεκτικό ράψιμο, όσο το δυνατόν καλύτερα, για να μην μας βγαίνουν πολλά ζουμιά έξω. Κάναμε ράψιμο χειρουργικό. Και η τελευταία παρέμβαση με τη μουστάρδα που κάναμε, το μείγμα της μουστάρδας που κάναμε, θα λείψουμε εξωτερικά όλο το κουνελάκι μας και θα το αφήσουμε περίπου μισή ώρα, όσο θα χρειαστούν περίπου να ανάψουν και τα κάρβουνα. Αυτό θα νοστιμήσει το κουνελάκι μας και θα δώσει και ωραίο χρώμα. Και θα το κρατήσει και υγρό εξωτερικά, γιατί το κουνελάκι είναι στεγνό, δεν έχει λίπος.
είμαστε έτοιμοι για να ανάψουμε τη φωτιά. Απλώνουμε τη φωτιά στο μήκος που θα καταλάβει στην ψισταριά μας το κουνελάκι. Βαμβάκι με ενόπνευμα στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Τα κάρβουνά μας είναι έτοιμα, έχουν ανάψει και δίπλα ακριβώς έχουμε βάλει και μια δεύτερη φωτιά για να ψήσουμε λουκανικάκια, πατάτες και διάφορους άλλους μεζέδες. Τη φωτιά δίπλα την ανάψαμε με κάρβουνα που περίσσεψαν από το προηγούμενο ψήσιμο. Όταν κλείνουμε με το καπάκι τη σκάφη ψησίματος, τα κάρβουνα σβήνουν και μπορούμε να τα επαναχρησιμοποιήσουμε την επόμενη φορά. Και το ψήσιμο αρχίζει. Κάπως μακριά από τη φωτιά ξεκινάμε το ψήσιμο. Να αντέχει το χέρι μας στη φωτιά τουλάχιστον 6 με 7 δευτερόλεπτα. Απλώνουμε και τη φωτιά δίπλα για να ψήσουμε λουκάνικα και πατάτες. Δεν θα σταχτώσουμε γιατί όλα χρειάζονται δυνατή φωτιά από την αρχή. Είμαστε έτοιμοι, τα μεζεδάκια μας το πολύ σε 20 λεπτά θα είναι έτοιμα. Το κουνελάκι υπολογίζουμε πως θα βγει σε περίπου 2 ώρες. Ενώ τα μεζεδάκια μας περιστρέφονται, λίγο κρασάκι για να ανοίξει η όρεξη. Ο Ανδρέας είναι σπεσιαλίστας στους μεζέδες. Έμοιασε τον πατέρα μας που στο Ουζερίκο είχε τους καλύτερους μεζέδες. Έλα και το άλλο. Και το ψωμάκι. Δώσ' μας και λίγο λεμόνι, Ανδρέα. Λεμόνι άφθονο. Άφθονο λεμονάκι από τη λεμονιά μας. Αυτό είναι. Πάρτε. Μεζεδάκι. Πάρτε μεζεδάκι. Μπράβο. Πολύ ωραίο. Μένουν οι πατατούλες μας να βγουνε και το κουνελάκι θα αργήσει ακόμα. Το κουνελάκι αυτό πιστεύω πως θα έχει εξαιρετική γεύση. Η παρέα είναι αυτή που μετράει. Το κουνελάκι ήταν η αφορμή για να μαζευτούμε. Το ψήσιμο για μας είναι τρόπος επικοινωνίας. Πάντα να συνοδεύετε τα ψητά σας με ομές σαλάτες, ψητές ή βραστές. Αυτή την εποχή είναι πολύ καλό το λάχανο, τα άγρια χόρτα. Οι πατάτες παίζουν πάντα όλες τις εποχές. Έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, αλατορίγανη και μερικές σταγόνες λεμόνι. Αυτά είναι φίλοι μας. Καλή παρέα, μεζεδάκι και κάτι να περιστρέφεται, γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Το ψήσιμο προχωράει, σε λίγο θα κατέβουμε πιο χαμηλά για να μην αναγκαστούμε να ανοίξουμε τα κάρβουνα. Κατά τη διάρκεια του ψησίματος θα κάνουμε 1 έως 2 επαλήψεις ακόμα, για να έχει την απαιτούμενη υγρασία εξωτερικά και να μην στεγνώσει το κουνελάκι μας. Στη 1 ώρα και 1 τέταρτο το κατεβάσαμε πιο χαμηλά μια θέση και είμαστε σχεδόν πάνω από τη φωτιά. Ψήνουμε στις εσωτερικές θέσεις. Κατεβήκαμε ακόμα πιο χαμηλά, στη φωτιά κοντεύουμε 2 ώρες. Τώρα είμαστε πάρα πολύ κοντά στα κάρβουνα, η θερμοκρασία που εκπέμπουν τα κάρβουνα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Το κουνέλι μας έχει εσωτερική θερμοκρασία κοντά στους 70 βαθμούς και πάμε για το τελικό στάδιο ψησίματος για να πάρει και χρώμα. Όπως βλέπετε ψήνουμε πάρα πολύ κοντά στη φωτιά. Σε αυτό το στάδιο ψησίματος θέλουμε όλη τη θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα. Το χέρι μας δεν αντέχει ούτε 3 δευτερόλεπτα. Κάνουμε μια επάλυψη ακόμα την τελευταία για να πάρει ωραίο χρώμα το κουνελάκι μας και να μην στεγνώσει, να παραμείνει ζουμερό. Αρχίζει να ανοίγει στα πόδια, ένδειξη πως είναι ψημένο. Εδώ μπορούμε να ανοίξουμε λίγο τα κάρβουνα για να δώσουν όλη τη θερμότητα. Και πάμε για το τελικό στάδιο ψησίματος για να δώσουμε χρώμα στο κουνελάκι. Να πάρουμε μια θερμοκρασία, είμαστε στους 74 βαθμούς. Είμαστε καλά, θα το βγάλουμε. Μόλις το βγάλουμε από τη φωτιά,
Το τυλίγουμε με αλουμινόχαρτο για 7-8 λεπτά για να κρατήσει τα ζουμιά του μέσα. Έτσι το κουνελάκι μας θα είναι και πολύ ζουμερό και μαλακό. Το ξεσουβλήσαμε, είναι πολύ ζουμερό από ό,τι φαίνεται και είμαστε έτοιμοι να το τεμαχίσουμε. Για να δοκιμάσουμε. Εξαιρετική γεύση. Για να δοκιμάσαι εδώ. Πάρτε το μπουτάκι αυτό. Αυτό είχα ματιάσει. Αυτό είναι, Τι λέει? Ωραίο. Πολύ ωραία γεύση. Εγώ πιστεύω ότι θα το πήγαινε και λίγο αλλά το ρίγανη ακόμα. Όπως το περίμενα. Άξιζε ο κόπος για μια βόλτα. Και για δυο. Και η γέμιση ωραία. Και μια τελευταία πινελιά με αλατορίγανη. Πάμε να το μοιραστούμε με την παρέα μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα.